Λίγο πριν φύγει από τη ζωή ο Κολομβιανός νομπελίστας Γκαμπριέλ Γκαρσία Μάρκες έγραψε την αποχαιρετιστήρια επιστολή. Διάλεξα 5 αράδες και σας τις επικοινωνώ. Αν ο Θεός ξεχνούσε για μια στιγμή ότι είμαι μια μαριονέτα φτιαγμένη από κουρέλια και μου χάριζε ένα κομμάτι ζωής, ίσως δεν θα έλεγα αυτά που σκέφτομαι, αλλά σίγουρα θα σκεφτόμουν πολύ όλα αυτά που λέω. Θα έδινα αξία στα πράγματα, όχι για αυτό που αξίζουν, αλλά για αυτό που σημαίνουν. Θα κοιμόμουν λίγο, θα ονειρευόμουν πολύ. Γιατί για κάθε λεπτό που κλείνουμε τα μάτια, χάνουμε 60 δευτερόλεπτα φως. Θα συνέχιζα όταν οι άλλοι σταματούσαν. Θα ξυπνούσα όταν οι άλλοι κοιμώντουσαν. Θα άκουγα όταν οι άλλοι μιλούσαν. Θα απολάμβανα ένα ωραίο παγωτό σοκολάτα. Αν ο Θεός μου δώριζε ένα κομμάτι ζωή, θα ντυνόμουν λιτά. Θα ξάπλωνα μπρούμητα στον ήλιο, αφήνοντας ακάλυπτο όχι μόνο το σώμα αλλά και την ψυχή μου. Θεέ μου, αν μπορούσα θα γράφα το μίσος μου στον πάγο και θα περίμενα να βγει ο ήλιος. Θα έδινα φτερά στα μικρά παιδιά, αλλά θα τα άφηνα μόνα τους να μάθουν να πετούν. Θα έδειχνα στους γέρους ότι το θάνατο δεν τον φέρουν τα γυρατιά, αλλά οι λύθοι. Θα έδειχνα στους ανθρώπους πόσο λάθος κάνουν όταν νομίζουν ότι παύουν να ερωτεύονται επειδή γέρασαν, χωρίς να καταλαβαίνουν ότι γερνούν ακριβώς επειδή πάψαν να ερωτεύονται. Θεέ μου, αν είχα ένα κομμάτι ζωή, δεν θα άφηνα ούτε μια μέρα να περάσει χωρίς να πω στους αγαπημένους μου ότι τους αγαπώ. Και δεν θα υπέθετα ανόητα ότι το γνωρίζουν ήδη. Θα μετάνιωνα για τη μέρα που δεν βρήκα χρόνο, για μια αγκαλιά, ένα φιλί, ένα χαμόγελο. Θα φερόμουν καλά, λέγοντας «Συγγνώμη, σε χρειάζομαι, παρακαλώ, ευχαριστώ» και πολλά άλλα λόγια αγάπης. Κανείς δεν θα σε θυμάται για τις κρυφές σου σκέψεις. Πες στους ανθρώπους σου τι σημαίνουν για σένα. Αν δεν το κάνεις σήμερα, αύριο θα είναι σαν χτες.